Με ρυθμούς χελώνα συνεχίζονται οι εργασίες για το δίκτυο φυσικού αερίου στην Καβάλα. Πιο συγκεκριμένα, ενώ αναμένονταν να ξεκινήσουν οι εργασίες στην οδό Κολοκοτρώνη την Τρίτη του Πάσχα, έχουν περάσει ήδη αρκετές ημέρες από τότε και ακόμη δεν έχει μπει ο εργολάβος στον δρόμο. Αυτή την εβδομάδα γίνονται έλεγχοι από την Επιτροπή του ΕΣΠΑ σε όλα τα έργα του δικτύου φυσικού αερίου σε όλη την περιφέρεια. Η αρμόδια επιτροπή έχει περάσει από την Καβάλα, θα περάσει τώρα. Είναι να πάει στη Δράμα και στην Ξάνθη τις επόμενες μέρες μέχρι και το Σάββατο, προκειμένου να ελέγξουν τα υλικά κατασκευής και την ποιότητα κατασκευής του έργου, γιατί ναι. Το έργο αυτό συγκρηματοδοτείται από την περιφέρεια, από το ΕΣΠΑ. Ναι. Να εγκριθούν δηλαδή μέχρι τώρα εργασίες, ότι είναι σύμφωνα με τις προδιαγραφές που έχει θέσει η αρμόδια επιτροπή του ΕΣΠΑ, και από εβδομάδα θα ξεκινήσουν κανονικά τα έργα. Είναι δηλαδή ένα καθαρά τυπικό ζήτημα ελέγχου από τις αρμόδιες επιτροπές. Ναι. Από Δευτέρα θα μπει ξανά ο εργολάβος στην Κολοκοτρώνη. Θα ξεκινήσουν τα έργα. Μίλησα ήδη από προχτές, έχω μιλήσει. Ναι. Έχει έρθει η επιτροπή στην Καβάλα, θα πάει και έμεινε η Δράμα και η Ξάνθη μόνο να ελεγχθούν. Παράλληλα, οι εργασίες μπροστά από το στρατόπεδο Σιμακοπούλου προχωρούν και εκείνες. Με αργούς ρυθμούς, ωστόσο, έχουν σταματήσει με πληροφορίες να κάνουν λόγο ότι εντοπίστηκαν αρχαία ευρήματα. Κοιτάξτε, οι εργασίες ως προς το στάδιο του αγωγού που βρίσκεται μπροστά από το στρατόπεδο εδώ στο Περιγιάλι, κατά τη διάρκεια της εξκαφής προκειμένου να τοποθετηθεί αγωγός, υπήρξαν κάποια αρχαιολογικά ευρήματα. Έχει κληθεί η αρχαιολογία, ήδη έχει κάνει αυτοψία στο χώρο. Πρόκειται ουσιαστικά για ένα αρχαίο δρόμο, ο οποίος βρίσκεται κάτω από το δόστρωμα. Αναμένουμε τις επόμενες μέρες θα γίνει χρονολόγηση για να δούμε ποιας περίοδου είναι. Υπάρχει μια υποψία ότι μπορεί να αποτελεί και τμήμα της αρχαίας Εγνατίας Οδού. Συζητήσαμε ήδη τώρα, έχω μιλήσει και με την αρχαιολογία. Θα κάνουμε και μια επαφή από εβδομάδα μαζί και με τους τεχνικούς της υπηρεσίας του φυσικού αερίου. Θέλουμε να δούμε τη χρονολόγηση, να δούμε σε ποια χρονική περίοδο ανήκει πρώτον και αν τελικά πρόκειται για ένα κομμάτι της αρχαίας Ιγνατίας Οδού. Κάτω στα Σιμακοπούλου κάθε μέρα περνάω από εκεί και το βλέπω. Χθες δουλεύανε σε εντατικούς ρυθμούς. Ήταν εκεί πέρα όλα τα συνεργεία τους και από ό,τι είδα να μου σχεδόν όλο το χαντάκι το ανοίξανε. Βέβαια από ό,τι μου είπανε, γιατί σταματάω και μιλάω μαζί τους, υπάρχουν κάποια προβλήματα τα οποία πιστεύουμε ότι θα λυθούν άμεσα και θα προχωρήσουν. Εκεί έχουμε, ειδικά σήμερα που πέρασα, είδα ένα πρόβλημα με τη σήμανση στη διασταύρωση που είναι στο φανάρι και θα μιλήσω με την τροχέα, γιατί έχει μια επικίνδυνοτητα, όπως είναι και μια δυσκολία κίνησης για να επιληφθεί του θέματος. Εντοπίστηκε ένα λυσόστρατο το οποίο είναι υπό την ερεύνηση. Εντοπίστηκε σε αρκετό μήκος, αν και κατεστραμμένο κατά τόπους. Έχει μια επιφάνεια από θραυστό υλικό, όσο μπόρεσα να κρίνω την πρώτη μέρα που το είδα. Και σήμερα είμαι καθοδόν να το δω μετά τους καθαρισμούς του. Τέλος, συνεχίζονται οι εργασίες στην πλατεία Καπνεργάτη, εκεί όπου αναμένεται το επόμενο χρονικό διάστημα να υπάρξουν εργασίες παράλληλα της τεχνικής υπηρεσίας, της ΔΕΙΑΚ, αλλά και του δικτύου φυσικού αερίου. Το πάρκινγκ λίγο έχουμε καθυστερήσει με την οριοθέτησή του λίγο, γιατί και εκεί η ΔΕΙΑΚ έπρεπε να κάνει κάποιες σωληνώσεις μέσα από το πεζοδρόμιο που κάνουμε, από τα δύο πεζοδρόμια. Από τον ένα, το ένα θα περάσει ένας αγωγός φύ 63 και από το δεύτερο ένας αγωγός φύ 75. Ήδη δεν είχε τις σωληνώσεις, ήδη ήρθανε χθες, από ό,τι μίλησα με τον υπεύθυνο τον κύριο Λογκάρη, χθες ήρθανε οι σωληνώσεις αυτές και λογικά πιστεύω ότι σήμερα θα τοποθετήσουν. Οπότε θα αρχίσει μετά ο δικός μας ο ανάδοχος να κλείνει τα πεζοδρόμια.